Με το νούμερο 23, Ζωάο Πάολο Ατράντε. Οι εμπειρίες που έχει συλλέξει κυρίως από την παρουσία του στο Πορτογαλικό πρωτάθλημα και η προσωπικότητα που βγάζει στο γήπεδο τον έχουν καταστήσει ηγέτη της αμυντικής γραμμής της ομάδας μας. Ο 32χρονος Πορτογάλος θέλει να παρηγυρίσει τίτλους και επιτυχίες με την Ομόνοια, όπως είχε κάνει στην Πόρτο την διετία 2006 και 2008. Ζωάο Πάολο Ατράντε. Με το νούμερο 25, το σημερινό απόκτημα της ομάδας μας, Γκανίου Ατάντα. Καλωσορίστε τον. Στα 20 του χρόνια ήρθε στην Ομόνοια με τη φιλοδοξία να κάνει μια σπουδαία ποδοσφαιρική καριέρα. Υπήρξε βασικός τέλεχος της Εθνικής Νιγηρίας κάτω των 20 χρόνων, όταν είχε στεφτεί πρωταθλήτρια Αφρικής το 2011. Αγωνίζεται στο κέντρο άμυνας και υπόσχεται σκληρή δουλειά για να κάνει περήφανο τον κόσμο της Ομόνοιας. Γκανίου Ατάντα. Με το νούμερο 40, Χάρης Κυριάκου. Με την παρουσία του στην περσινή σεζόν έπεισε ότι αντέχει το βάρος της φανέλας της Ομόνοιας. Έδωσε πολύτιμες βοήθειες μετρώντας 11 συμμετοχές σε αγώνες πρωταθλήματος. Στις 8 Ιουνίου ο Χάρης έκανε ντεπούτο με την Εθνική Κύπρου. Οι απαιτήσεις για τον 23χρονο Χάρη έχουν αυξηθεί και ο ίδιος δηλώνει πανέτοιμος να ανταποκριθεί. Χάρης Κυριάκου.